Εσπερός. Οι παίκτες του Εσπερου Λαμίας, μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα απουσίας λόγω των συνθήκων που δημιούργησε ο κορονοϊός στην περσινή σεζόν, επέστρεψαν στο παρκέ. Η ομάδα του Γιάννη Σοφολιάνη ξεκίνησε την προετοιμασία της εν όψη του τρίτου ομίλου της Β' Εθνικής Μπάσκετ Ανδρών. Το πρωτάθλημα ξεκινά στις 17 Οκτωβρίου και στην πρεμιέρα ο Εσπερός θα υποδεχθεί τη Μελίκη. Εμείς όπως πάντα η διοίκηση έχει κάνει το καλύτερο δυνατό για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε μια ομάδα ανταγωνιστική που να μπορεί να στέκεται στο γήπεδο καθημερινά με αξιώσεις, με προσδοκίες και να κάνει το καλύτερο που μπορεί για την πόλη της και για τον κόσμο την ακολουθεί. Πραγματικά φέτος, παρόλο που οι καιροί ήταν δύσκολοι, έχουν δυσκολέψει τα πράγματα από όλες τις περιπτώσεις. Νιώθω ότι βλέποντας την ομάδα και περιμένοντας ακόμα ένα-δύο παιδιά να έρθουν να συμπληρώσουν το ρόστερ, ότι η ομάδα είναι αρκετά ανταγωνιστική και ευελπιστώ πραγματικά για μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Το κυριότερο βέβαια είναι πρώτον να προσαρμοστούμε στις συνθήκες. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε δύο χρόνια πλέον να ασχοληθούμε με τον αθλητισμό και πόσο μάλλον οι παίκτες είναι ιδιαίτερες καταστάσεις, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Και κατά δεύτερον να ελπίσουμε όλοι ότι θα μείνουμε ανοιχτοί μέχρι το τέλος με όποιες ιδιαιτερότητες έχει αυτό και να τελειώσουν τα πρωταθλήματα. Και είμαστε παλιοί στην κατηγορία. Έχουμε μια πολύ καλή ομάδα, νέα παιδιά επίσης καινούργια, άλλοι επιστρέψανε, άλλοι συνεχίσανε. Θεωρώ ότι έχει δημιουργηθεί ένα πολύ καλό σύνολο για να γίνει κάτι καλό. Δεν θέλω να βάλω κάποιο στόχο, θέλω να είμαστε όλοι υγιείς. Ερχόμαστε από πάρα πολύ καιρό που είμαστε ανενεργοί σαν αθλητές, πρώτα και μετά σαν μπασκετμπολίστες, γιατί υπήρχαν παιδιά τα οποία μπορεί να μην τρέχαν καν λόγω δουλειών, λόγω του ότι δεν μπορούσαν, το οτιδήποτε. Οπότε να είμαστε υγιείς πάνω απ' όλα και μετά όλα τα άλλα θα έρθουν. Ό,τι καλύτερο εύχομαι σε όλους μας και όσο πιο ψηλά μπορούμε. Ο στόχος της ομάδας είναι αρχικά γρήγορη παραμονή. Έχουμε νέα παιδιά στην ομάδα και παλιούς παίκτες και θα προσπαθήσουμε για αρχή να πετύχουμε το στόχο που λέγεται παραμονή και στη συνέχεια, παιχνίδι με παιχνίδι, θα χτίσουμε κάτι καλό και να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Το γεγονός ότι ήσασταν μακριά από τα παρκέ λόγω κορονοϊού μεγάλο χρονικό διάστημα σας προβληματίζει? Αυτό σίγουρα μας προβληματίζει, γιατί κανένας αθλητής σε κανένα επίπεδο δεν έχει συνηθίσει να απέχει τουλάχιστον, θα πω, δύο χρόνια έξω, γιατί ένα μήνα ξεκινήσαμε και μετά σταματήσαμε πάλι. Έχουμε αυτό φέτος να μην γίνει και στον αθλητισμό και παντού, γιατί οι εποχές είναι δύσκολες και θα προσπαθήσουμε και εμείς και όλος ο κόσμος γενικά να προστατεύουμε τον εαυτό μας και τους ανθρώπους μας για να έχουμε ένα καλό τέλος. Η περσινή χρονιά ήταν καταστροφική για τον αθλητισμό. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι φέτος θα είναι μια χρονιά που θα έχει διάρκεια. Αρχίζουμε σήμερα και θα τελειώσουμε το πρωτάθλημα κανονικά. Γιατί αν δεν γίνει αυτό φέτος, θεωρώ ότι συνολικά ο αθλητισμός θα έχει τελειώσει στην Ελλάδα. Στοχεύουμε με σύνδεση. Φέτος η χρονιά είναι μια μεταβατική χρονιά. Γιατί δεν ξέρουμε αν θα συνεχιστεί το πρωτάθλημα. Οπότε οι κινήσεις μας ήταν αλληλογισμένες. Κρατήσαμε τον βασικό κορμό της ομάδας και έγιναν και 2-3 προσθήκες ουσίας. Είναι μια ομάδα η οποία θα είναι ανταγωνιστική. Δεν θεωρούμε ότι είμαστε από τις ομάδες που πρωταγωνιστούν για άνοδο. Θεωρούμε ότι όμως θα είμαστε μια ομάδα ρυθμιστή του πρωταθλήματος. Αν μην ξεχνάμε ότι όλα τα παιδιά, όλοι οι αθλητές και οι δικοί μας και οι άλλοι επί της ουσίας έρχονται από 2 χρόνια απραξίας. Δηλαδή έχουν 2 χρόνια να παίξουν πραγματικό μπάσκετ. Οπότε ας χαρούμε το παιχνίδι. Φέτος ευχόμαστε να έχει διάρκεια να τελειώσει το πρωτάθλημα. Το παρόν στην πρώτη της ομάδας έδωσε ο Δήμαρχος Λαμιαίων Θήμιος Καραΐσκος και ο Αντιδήμαρχος Παναγιώτης Φόσκολος. Να ενώσουμε όλοι δυνάμεις, να στηρίξουμε την προσπάθεια της ομάδας και εμείς εκφράζοντας τους δημότες του Δήμου Λαμιαίων, θέλω να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ομάδα αυτή για ό,τι προσέφερε μέχρι σήμερα και να δηλώσουμε παρόντες όλοι οι δημότες του Δήμου να στηρίξουμε εκ νέου αυτή την προσπάθεια, κάτι καλύτερο τη φετινή χρονιά. Κάτι το οποίο θα μας κάνει περήφανους όλους, γιατί στηρίζοντας τον αθλητισμό, στηρίζουμε την εξωστρέφεια της πόλης μας. Στόχος μας είναι να ακουστεί το όνομα της Λαμίας παντού και ο Εσπερας Λαμίας είναι η ομάδα του μπάσκετ
που μπορεί να κάνει αυτό. Χρέος μας είναι να είμαστε κοντά σε αυτήν την ομάδα. Είμαστε σε πολύ στενή συνεργασία με την διοίκησή της, όπως και βέβαια και με όλες τις διοικήσεις των συλλόγων, των ομαδικών και των ατομικών αθλημάτων. Διότι έχουμε πει ότι τα σωματεία και οι σύλλογοι, οι οποίοι αναδεικνύουν και δουλεύουν με τις αθλητικές αξίες, αναδεικνύουν τα ωφέλη της άσκησης, αγκαλιάζουν μικρούς και μεγάλους αθλητές, θα την χάνουν τη αμέριστη υποστήριξή μας, διότι όλα αυτά είναι για καλό σκοπό και όλα αυτά αναδεικνύουν και την περιοχή μας.